Νίλσον, ο οποίος θα βγάλει εκεί που είναι ο Μάτιος, το σούτ του Μάτιου και μπλοκάρει ο Κοτσόλης στην καλύτερη φάση του Παναθηναϊκού μέχρι τώρα στο 33ο λεπτό. Με το εύστοχα εκτελεσμένο πέναλτι ο Δημήτρης Παπαδόπουλος. Παλιά από το Λεοντίου Παπαδόπουλος με πλάτη στην αιστεία. Η πάσα για τον Ιβανσίτς από πλάγια Αυστριακός, η μπάλα στα δίκτυα. Μειώνει ο Παναθηναϊκός με τον Ιβανσίτς. Θα χρειαστεί αλλαγή. Η σέντρα που βγήκε για τον Σαλπικίδη και εδώ 1-1. Γκολ για τον Απόλλωνα για τον Παναθηναϊκό με τον... Βόβι από μακριά, καλό σουτ, φανταστικό γκολ. Απίστευτο γκολ από τον Βόβιο. 1-0 ο Παναθηναϊκός καλύψει το σκορ στο Παγίσιο. Καλό σουτ για τον Σαλπικίδη, είναι φοβερό γκολ. Φοβερό γκολ για τον Παναθηναϊκό στο 24. Ένα γκολ όνειρο από τον Δημήτρη Σαλπικίδη που δίνει διαθέτηση. Για τον Βίτρα, ο Βίτρα δεξιά στην άμυνα. Παλιά του Παπαδόπουλου για τον Σαλπικίδη απέναντι από το Φουσέκο 1-0 για τον Παναθηναϊκό που στην πρώτη του επίσκεψη στην αιστεία της Μέταλλου θα ανοίξει το σκορ με τον Σαλπικίδη που πετυχαίνει το τέταρτο με τη φανέλα του Παναθηναϊκού. Μόρις Σαλπικίδης, Ιβανσίτς, εξαιρετική προσπάθεια, πλασάρει ο Ιβανσίτς, η μπάλα στα δίκτυα. 1-0 ο Παναθηναϊκός στο 66. Από τους πιο κοντά είναι ο Μόρις πάντως. Ο Ιβανσίτς παίρνει τα βήματα, κάνει το σούτ. Γκολ παραστατήθηκε στο 40. Ο Αυστριακός με το γλυκό του πόδι του αριστερό ανοίγει το σκορ στο Ολυμπιακό Στάδιο 1-0. Εδώ ο Ανδρέας Ιβανσίτς. Πέρασε, Σαλπικίδης, το σούτ του Σαλπικίδη, 1-1. Απίστευτο γκολ του Σαλπικίδη. Στο 65 ο Παναθηναϊκός παίρνει το παιχνίδι στην ισοπάληση στο 1-1 με μια φωτοβολίδα του Δημήτρη Σαλπικίδη. Ο Σαλπικίδης κερδίζει και τώρα τα δύσκολα. Το πλασέ από τον Παπαδόπουλο, η μπάλα στα δίκτυα του Ολυμπιακού. 0-1 για τον Παναθηναϊκό και το γλέντι στον πάγκο των Πρασίνων. Σε αυτή την απροσεξία και απέναντι του Ανατολάκη. Ο Παπαδόπουλος για τον Μάντζιο. Αυτός θέλει να αποφύγει εκεί τον Μπαρκαουάν. Το σουτ γκολ για τον Παναθηναϊκό.